Γιατί όλος ο κόσμος ειλικρινά δεν έρχεται να σε συγχαρεί και να σου πει μπράβο σου και να σου πει εμπνεύστηκα από σένα, να σου πει είσαι το παράδειγμά μου, θέλω να γίνω σαν και σένα. Θα σου πω γιατί. Αν λοιπόν το παραδεχόταν αυτό, θα σήμαινε ότι πρέπει να κάνει κάτι κι αυτός. Αν παραδεχτεί τη δική σου επιτυχία, θα πρέπει να σκεφτεί ότι ο ίδιος δεν έχει κάνει κάτι ανάλογο, δεν έχει δουλέψει με τον εαυτό του, δεν έχει πάει παρακάτω, δεν έχει κάνει μια επιτυχία, μπορεί να κάθεται συνέχεια στον καναπέ του και κυρίως μπορεί να μην είναι εντάξει με αυτό. Αν θέλεις να καθίσεις στον καναπέ σου και να μείνεις εκεί, μια χαρά, τέλεια. Αρκεί να είσαι ειλικρινής με αυτό και να λες στον κόσμο, παιδιά, εγώ γουστάρω να κάθομαι στον καναπέ μου και να μην κάνω κάτι. Αυτό θέλω. Θέλω να γυρίζω από τη δουλειά μου, αν δουλεύω, να γυρίζω από τη δουλειά μου, να κάθομαι στον καναπέ μου, να περνάω ωραία, να βλέπω την τηλεόρασή μου, να βλέπω τους φίλους μου. Τέλεια. Αυτό ούτε θέλω να διαβάσω κάτι, ούτε θέλω να μάθω κάτι, ούτε θέλω να πάω παρακάτω, ούτε έχω κάποιο στόχο. Μπράβο μου. Μεγάλο μπράβο μου. Και that's perfectly fine. Δεν χρειάζεται να κάνεις τίποτα. Δεν είσαι υποχρεωμένος. Αν το έχει παραδεχτεί αυτό για τον εαυτό σου, δεν έχει κανένα πρόβλημα που το κάνουν οι άλλοι. Δεν σε απασχολεί. Δεν είναι δικό σου θέμα. Δεν θα έκανε κάτι τέτοιο. Έλα μου όμως που θέλεις και να κάθεσαι στον καναπέ σου και να είναι το ίδιο και για όλους τους άλλους. Δεν θέλεις εσύ να κάθεσαι στον καναπέ σου και ο άλλος, παραδείγματος χάρη, να πετυχαίνει κάτι, να πηγαίνει μπροστά, να κάνει κάτι για τον εαυτό του, να έχει μια επιτυχία. Όχι, πρέπει και αυτός να κάθεται στον καναπέ του. Δεν δουλεύει έτσι. Και γι' αυτό λοιπόν, όταν ένας από εσάς εκεί έξω έχει επιτυχίες και τα καταφέρνει κάπου, είναι πολύ δύσκολο οι υπόλοιποι να τον ακολουθήσουν. Είναι πολύ δύσκολο οι υπόλοιποι να σου πούνε μπράβο και να το εννοούν. Να λένε είσαι παράδειγμα, έκανες αλλαγή, έκοψε το κάπνισμα, έχασε τα κιλά που θέλεις να χάσεις, άλλαξε τη δουλειά που θέλεις να αλλάξεις, έκανες αυτό που ήθελες και έβαλες στο πλάνο σου να κάνεις. Τότε είναι που αφήνεις κόσμο πίσω. Και τον αφήνεις ακριβώς για αυτό το λόγο. Γιατί αν παραδεχτούν ότι αυτό που έκανες εσύ ήταν καλό και επιτυχία, τότε οι ίδιοι που βρίσκονται. Γιατί δεν το έχουν λύσει το μέσα τους. Οπότε πρέπει να είσαι και εσύ προετοιμασμένος ότι με κάθε επιτυχία έρχεται και ένα ξεκαθάρισμα. Αυτά.